Ξεκίνησε ο πόλεμος και εσείς παίζετε σκάκι. Καλέστε Γιώργο. Γιώργο, ποιον? Τι ποιον? Τον Καραϊσκάκη. Θόδωρε, βγάλει το κινητό και πάρ' τον στην Άρτα. Τελειώνουν οι μονάδες μου. Δεν έχω άλλη κάρτα. Μα τώρα με τη Vodafone η κάρτα σου κρατάει. Και δωρεάν το στόμα σου όλο θα κελαϊδάει. Μη κάθε κάρτα Vodafone. Γράψει μιλάς αβέρτα. Με 10 μόνο ευρώ,πουλα. Δεν παίρνεις ούτε την πέρτα. Άσε που αυτά τα 10 ευρώ σου μένουν επιπλέον. Τα κουλαντρίζεις όπως θες. Δεν θα έχεις άγχος πλέον. Καλέστε όλους τους Vodafone. Για κάτε μου τη χάρη. Το Διάκο, τον Νικήταρα, Μότσαρη και Κανάρι. Σε κάρτες και συμβόλαια μιλάς συνέχεια τώρα. Τέτοια επανάσταση δεν γνώρισε η χώρα. Είναι επανάσταση. Unlimited και στην καρτοκινητή. Όποιο πακέτο καρτοκινητής Vodafone κι αν έχεις, μιλάς και γράφεις δωρεάν και απεριόριστα προς όλους τους αριθμούς Vodafone, συμβολέου και καρτοκινητής με κάθε ανανέωση από 10 ευρώ. Και το ποσό της ανανέωσης σου μένει στην κάρτα. Τώρα με τη Vodafone η κάρτα σου κρατάει περισσότερο. Αποκλειστικά από τη Vodafone. Power to you. Vodafone.